Βρισκόμαστε στα 1935 περίπου, μετά από 14 χρόνια μοναχικής ζωής. Σε ηλικία 38 ετών, ο γέροντας Ιωσήφ είχε αποκτήσει την εμπειρία της ασκητικής ζωής και την χάρη του Αγίου Πνεύματος. Άρχισαν να έρχονται διάφοροι που ήθελαν να γίνουν υποτακτικοί του, μορφωμένοι αλλά και απλοί μοναχοί. Δεν μπορούσαν όμως να το μιμηθούν και προσπαθούσαν να πείσουν τον γέροντα να αλλάξει το τυπικό του. Αυτός όμως δεν μπορούσε να αφήσει τους αγώνες και το αυστηρό πρόγραμμα της προσευχής. Ένιωθε ότι υποχωρεί η παρουσία της χάριτος και του ίδιου του Θεού. Έφυγαν για τον Άθωνα, θλιμμένοι από τους ανθρώπους. Όταν προσκύνησαν στο εκκλησάκι της Μεταμορφώσεως, όλο το εκκλησάκι μοσχοβολούσε από 3 ροδοκόκκινα μήλα που βρήκαν μπροστά στην εικόνα της Παναγίας, σε καιρό που ήταν αδύνατο άνθρωπος να τα είχε αφήσει εκεί. Προπορευόταν από αυτούς η αγάπη του Θεού που αναπαυόταν στους αγώνες τους. Επέστρεψαν στον Άγιο Βασίλειο. Αλλά το πρόβλημα συνεχιζόταν και ενώ προσευχόταν με δάκρυα και πόνο, εμφανίστηκε ο Κύριος επάνω στο σταυρό καρφωμένος, όλος εν μέσω φωτός. Γύρισε το κεφάλι του, στράφηκε προς αυτόν και του λέγει: «Κοίταξε σε μένα πόσα υπέφερα για την αγάπη σου. Συ τι υποφέρεις?» Εφραίμ ο ιδίτατος, ο χαριέστατος, η αναστάσιμος καρμπονή, εμψύχωσης των κεκνικότων ή της υπακοής τελειώτης, η εντοπροσώπου του ευρύτης της Εκκλησίας, η ελπίς και η βεβαιότης των πιστευομένων. Δεν ήταν όμως όλοι όσοι δέχτηκαν τη διδασκαλία του αδύνατοι να πορευτούν τη ζωή της ησυχίας. Μεταξύ αυτών ξεχώρισε ο γέροντας Εφραίμ, ο Κατουνακιώτης, που από το 1935 στη σκήτη του Αγίου Βασιλείου μοιήθηκε από το γέροντα Ιωσήφ στα μυστήρια της Θείας Χάριτος. Που ανέβαινα εγώ 4 φορές την ώρα πάνω στον Αγίου Βασίλειο. Τρίτη, Πέμπτη, Σαββάτο, Κυριακή ανέβαινα. 40 χρόνια ήμεθα μαζί παρέα. Δεν κατοικούσαμε μαζί. Κύριος έμενα στα Κατουνάκια, αλλά ήμεθα τόσο ενωμένοι και αγαπημένοι. Δεν είχε 15 χρόνια, περίπου 18 χρόνια δεν είχε στο Άγιον Όρος που ήταν νέος. Και απέκτησε διόραση, προόραση, προφητεία. Και ήταν ο Θανάης εκεί, θηρορός. Λέω, θέλω να δω το γέροντα. Καλά. Πηγαίνει μέσα στο δωμάτιο γέροντα, ήρθε ο παπάς και θέλει να σε δει. Ας έρθει. Πήγα μέσα, κάθισα. Λέει, τι έχεις? Λέω, άφησε με να συνέρθω και θα σου πω, του λέω. Θα σου πω. Ναι. Κάθισα. Λέω, γέροντα, εκεί που προσευχόμενα είδα μακριά 10 μέτρα και ερχόντουσαν 3 άνθρωποι ερχόντουσαν και μόλις ήρθαν, εγώ δεν κουνιάμαι καθόλου, λέω, και μόλις ήρθαν μπροστά μου και άνοιξε το γέρι και φίλησα τον Μεσαίο, λέω. Χαρά ο γέροντας, τώρα θα δεις τι θα πει Χάρης, λέει. Τώρα θα δεις τι θα πει Αργόσερο, τώρα και πέρα, λέει. Έλα, πατερασένια, τρέξτε. Αυτά θυμάμαι και παρηγορούμε. Τα πήρα από το γέροντα, τα ομολογεί ο ίδιος. Την χάρη αυτή του την έδωσε ο γέροντας. Ο Παπαεφραίμ Κατουνακιώτης, ο οποίος πραγματικά αντέγραψε τον γέροντα Ιωσήφ τον Ησυχαστή, και μπορώ να πω είναι ένας από αυτούς που εμιμήθηκε και στον τρόπο του βίου του παππού, διότι έζησε στην ουσία και αυτός στα Κατουνάκια ως ένας ησυχαστής. Και ήρθε ο γέροντας και είπε στο γέροντα του Παπανιφώτη, ο Εφραίμ, λέει, κάνει υπακοή.
δόξα άκουσα και ένα λόγο πνευματικό και είπα να πέσουν να του προσκυνήσουν τα ποδάρια. Αλλά δεν κουνήθηκε, έτσι μου λέει πάνω του λέει αμάν να ακούσει λίγο ένα λόγο πνευματικό μου. Η νηπτική ζωή με την ευχαριστιακή ζωή πάντοτε είναι ενωμένες και συμβαδίζουν. Γι' αυτό και επειδή έτυχε να γνωρίζει τον γέρον Νικηφόρο που ήταν ο τυπικός γέροντας του Παπαεφρέμ, και ο Παπαεφρέμ βέβαια ήταν αληθινά υποτακτικός του, αλλά όμως ήταν τυπικά σε άλλο γέροντα. Η φήμη του ως μεγάλου ασκητού είχε διαδοθεί και ως εκ τούτου πολλοί πατέρες πήγαιναν να το συμβουλευτούν και έτσι έχασε την ησυχία και την αμεριμνία του. Αυτός ήταν ο λόγος που για δεύτερη φορά αποφάσισε το 1938 να αλλάξουν τον τόπο της ασκήσεώς τους και να κατέλθουν στα στενότατα σπήλαια της μικράς Αγίας Άννας, όπου ήταν σχεδόν ακατόρθωτο να παραμείνουν άλλοι κοντά τους. Τον Ιανουάριο φορτωθήκανε στην πλάτη τους τα πενιχρά ρούχα τους και λίγα βιβλία και μετακόμισαν στις 2 σπηλιές εκεί. Ο γέροντας Ιωσήφ είχε ήδη συμπληρώσει 9 έτη στη μικρά Αγία Άννα όταν ο νεαρός μετέπειτα γέροντας Ιωσήφ ο Φατοπεδινός εντάχθηκε στην αδερφότητά τους τον Αύγουστο του 1947. Λίγο αργότερα, στις 26 Σεπτεμβρίου, προσθέθηκε στην αδερφότητα και ο Γιαννάκης από τον Βόλο, μετέπειτα ιερομόναχος Εφραίμ, και το 1950 ο ανιψιός του γέροντα Αρσένιου, ο Παπαχαράλαμπος. Οι νέοι μοναχοί που ήρθαν κοντά του διδασκόταν από κοινού και κατηδίαν την μοναχική του ζωή. Θυμάμαι τον γέροντα μας που δίδασκε καμιά φορά. Σας λέω και σας υπόσχομαι, εάν σε 3 μήνες το υπέρτατον όριο επιμένει ο μοναχός στην ευχή και δεν υποχωρεί, αυτός θα κατακτήσει την ευχή ως δικαίωμά του, ως χτήμα του. Στον Παπαεφραίμ του αφήνουμε σε 1 μήνα μόνο. Τον αδερφό μας που κοιμήθηκε. Τον άκουγα λοιπόν όλη τη νύχτα και έκλαιγε. Και πήγα στο γέροντα, λέει, εσύ όλη τη νύχτα τον άκουγα και έκλαιγε, λέω. Από τότε τον πήρα και εγώ σε ευλάβεια περισσότερο. Ένα από τα μεγάλα χαρίσματα των πατέρων μας και γενικά ας πούμε της κλίμακας των χαρισμάτων είναι το χάρισμα της πνευματικής πατρότητας, το οποίο δίδεται σε ανθρώπους μεγάλης πνευματικής καταστάσεως κατά το λόγο του Χριστού που είπε στον Απόστολο Πέτρο και εσύ ποτέ επιστρέψας στήριξαν τους αδερφούς σου. Και είναι αποστολικό χάρισμα, διότι οι Άγιοι Απόστολοι ήταν πατέρες. Που λέει ο Παύλος, οι γαρμηρίους παιδαγωγούς έχετε, αλλού πολλούς πατέρας. Διαγάρ του Ευαγγελίου εγώ είμαστε γέννησα. Ο γέροντας ήταν πραγματικός ασκητής. Έμπαινε στο κελί του με το βασίλεμα του ήλιου και δεν έβγαινε ως και μετά τα μεσάνυχτα. Μέσα σε μία από τις σπηλιές στο μικρό εκκλησάκι του Τιμίου Προδρόμου είχαν λειτουργία 1 ή και 2 φορές την εβδομάδα. Πόσο χαριτωμένες και ευλογημένες ήταν αυτές οι λειτουργίες. Λειτουργούσε εκεί ο Παπαεφραίμ ο Κατουνακιώτης. Το εκκλησάκι ευωδιάζει μέχρι σήμερα. Υπήρχαν σπάνιες περιπτώσεις που επιθυμούσε να επισκέπτεται προσκυνηματικά τις ιερές μονές του Αγίου Όρους. Παρακολουθούσε προσευχόμενος τις ακολουθίες και τις θείες λειτουργίες. Επειδή ο βίος του ήταν μοναδικός, γι' αυτό κάποια φορά αποφασίστηκε να τον διώξουν από τις σπηλιές. Και αυτός δεν είχε άλλη παρηγοριά από την Παναγία, αφού η ίδια του είχε πει να έχει την ελπίδα του σε αυτήν. Ο παππούς όχι μόνο αγαπούσε την Παναγία, αλλά ελάτρευε την Παναγία. Γι' αυτό και πάντοτε την έλεγε η μανούλα μου, η μανούλα μου. Γι' αυτό και προσέφευγε πολύ στην Παναγία, πάρα πολύ την παρακαλούσε. Είχε έναν τέτοιον έρωτα στην Παναγία
που πολλές φορές τον επαρηγόρησε πολύ η Παναγία και μάλιστα σε μια στιγμή της ζωής του που είχε πολύ μεγάλο πειρασμό από τον διάβολο, τότε ήρθε να του εφανερώθη η Παναγία, ζωντάνεψε και του είπε «Δεν σου είπα να έχεις την ελπίδα μου σε μένα», και τότε άλλαξαν όλα μέσα του και ήρθε πάρε ένας θείος έρωτας, μια θεία ειρήνη, μια θεία αγάπη που πραγματικά η καρδιά του χωρούσαν όλη την οικουμένη. Για μια στιγμή κουράστηκε και κάθισε στο στασίδι. Αλλά αισθάνθηκε την παρουσία της αντιλήψεως της Παναγίας. Ξαφνικά η εικόνα της άστραψε φως. Ήταν τόσο όμορφη και τόσο φωτεινή που δεν μπορούσε να την κοιτάξει. Γέμισε με τόση αγάπη Θεού και έμεινε έκπληκτος. Ξέρετε πόσες κόμματα και ειρωνίες υπέφερε. Δεν έβρισκαν τίποτε στη ζωή του να τον κατηγορήσουν. Ξέρεις τι είναι να μην πειράζεις, να σε πειράζουν, να μην κλέπτεις, να σε κλέπτουν, να ευλογείς, να σε καταρρώνται, να ελεείς, να σε αδικούν. Για την ακρίβεια της εσωστροφίας και της φιλοπονίας οι έχοντες τι να κάνουν, σκέφτηκαν να τον κατηγορήσουν γιατί δεν κοινωνούσαν να πάει στις τράπεζες και το βρήκαν αντία και τον κατηγορούσαν ως πλανεμένο. Να έρχονται χωρίς λόγο να σε ελέγχουν, να σε φωνάζουν διηνεκώς πλανεμένον, εφόρου ζωής. Κύριε Καριστόλους, προσέχετε, αυτός είναι τρελός, πλανεμένος, δεν έχει καμιά σχέση μαζί με την παράδοση μας. Τα άκουε ο γέροντας και όμως προσευχόταν συνέχεια για αυτούς. Και να εξεύρεις ότι δεν είναι ως λέγουν. Ο γέροντας Ιωσήφ διείδε το μέλλον των υποτακτικών του στο περιβόλι της Παναγίας, το οποίο στα δικά του χρόνια περνούσε άγονη περίοδο, και με χαρά έλεγε «Μας φανέρωσε ο Θεός τώρα στα ιστερνά μας αυτά τα τελευταία καλογεράκια. Κοντά τους θα κουμπίσει όλο το Άγιον Όρος». Ήρθε ένας από τον πύργο, εδώ από την Ουρανοπολή, ένας γνωστός του γέροντα, και είπα εμείς καθόμαστε εκεί κινδυνών ντροπαλά. Εγώ και ο Εφραίμ, ο Χαρναμπός, δεν έχει έρθει κουμά. Λέει γέρο εσύ αυτά και τα καλογεράκια δικά του. Του λέει ναι Γιάννη δικά μου είναι. Με διάσε ο γέροντας. Του λέει τα βλέπεις αυτά τα καλογεράκια, θα γεμίσουν το Άγιον Όρος. Οι μαθητές του, μετέπειτα γέροντες Ιωσήφ, Εφραίμ και Χαράλαμπος, συνετέλεσαν τα μέγιστα στην αύξηση του αριθμού των αγιοριτών μοναχών. Αρχικά το 1972 επανδρώθηκε η Ιερά Μονή Φιλοθέου υπό την καθοδήγηση του ηγουμένου Εφραίμ. Στη συνέχεια το 1980 η συνοδεία του γέροντα Χαράλαμπου επάνδρωσε την Ιερά Μονή Διονυσίου και στα τέλη της ίδιας δεκαετίας επανδρώθηκε η Ιερά Μεγίστη Μονή Βατοπεδίου από τη συνοδεία του γέροντα Ιωσήφ. Δεν ήρθαμε εδώ εξ επιλογής δικής μας και προτιμήσεως. Εδώ στην πραγματικότητα ήρθαμε δια του τάδε λέγει Κύριος. Επομένως η ευθύνη μας είναι απέραντες εάν δεν πειθαρχήσουμε σε αυτή την υποταγή. Ο ίδιος γέννησε τέκνα δυνατά, τα οποία παρέδωκαν στη διακονία του Αγίου Όρους, ανέλαβαν μοναστήρια του Αγίου Όρους, εξομολόγησαν χιλιάδες και αναρρύθμιτες χιλιάδες ανθρώπων, δίδαξαν την Εκκλησία του Θεού με πάσα λεπτομέρεια την πνευματική ζωή, στηριγμένη και εμπνεόμενη από το παράδειγμα και από τη διδασκαλία του Σιού Γέροντος Ιωσήφ. 6 μονές, μια κοινοβιακή σκήτη και πολλά κελιά του Αγίου Όρους, 18 μοναστήρια στην υπόλοιπη Ελλάδα, 6 στην Κύπρο,
16 στην Αμερική, 2 στον Καναδά και 1 στην Ιταλία, έχουν ως πνευματικό πατέρα το γέροντα Ιωσήφ τον Ησυχαστή. Ο χαρισματικός αυτός γέροντας σηματοδότησε την απαρχή της ανάκαμψης του μοναχισμού που συνεχίζεται και στις ημέρες μας. Ο γέροντας Ιωσήφ ο Ησυχαστής είδε ότι οι υποτακτικοί του δεν μπορούσαν πλέον να ανταποκριθούν. Αυξήθηκαν κιόλας στη συνοδεία, πήγε και ο Παπαχαράλαμπος, έγιναν μια συνοδεία κανονική, ήταν 6 άτομα που ήθελαν προμήθειες, ήθελαν πράγματα, ότι όσο ασκητικά κι αν ζούσαν χρειάζονταν να έχουν κάποιες προμήθειες. Αυτό σημαίνει ότι κάθε μέρα ανεβοκατέβαινα Αγιάννα, Μικρά Αγιάννα και Αρσανά της Αγίας Άννης. Όταν είδε ότι άρχισαν και οι μοπτήσεις ο γέροντας Ιωσήφ, τότε είπε ότι τέλος. Προσευχήθηκε, έλαβε πληροφορία και έφυγε για την Νέα Σκήτη. Ήταν Σεπτέμβριος του 1953, όταν πήραν στον ώμο τους τα ελάχιστα πράγματά τους και κατέβηκαν στην καλύβη των Αγίων Αναργύρων στη μέση της Νέας Σκήτης. Στη Νέα Σκήτη πήγαν πρώτα στο Γεροθεοφύλακτο, στους Αγίους Αναργύρους, που είναι μέχρι σήμερα εκεί, αλλά ο γέροντας Ιωσήφ δεν μπορούσε να ζήσει σε ένα τόσο πολύ πυκνό κατοικημένο τόπο. Με τα δεδομένα της εποχής βέβαια πυκνό κατοικημένος. Και τότε σε δυσκολία ανεβρισκόμενοι ανεκάλυψαν τα καλυβάκια που ήταν πίσω από τον πύργο. Που δεν ήταν όπως είναι σήμερα βέβαια, τότε ήταν μικρά καλυβάκια. Και τα ζήτησαν από τη Μονή του Αγίου Παύλου, η οποία Μονή τα έδωσε προθήμως και έτσι πήγαν εκεί και αναπαύτηκαν εκεί οι γεροντάδες μας. Και μετά βέβαια την κοίμηση του γέροντα Ιωσήφ έχτισαν τα μεγάλα αυτά που είναι σήμερα. Η αποκατάσταση των καλυβιών, ώστε να γίνουν εκείνοι οι χώροι κατοικήσιμοι, ήταν ιδιαίτερα επίπονη. Η παλαιά συνήθεια του μεγάλου γέροντα να μην έχουν ποτέ τίποτα δικό τους ταλαιπώρησε τότε περισσότερο από κάθε άλλη φορά. Στην αρχή ο Παπαχαράλαμπος έμενε σε ένα ξεροκάλυβο δίπλα από τον μεγάλο γέροντα που έμενε στην καλύβη του Τιμίου Προδρόμου με τον πατέρα Αρσένιο. Ο γέροντας Ιωσήφ ο Βατοπεδινός έμεινε σε ένα μικρό ξεροκάλυβο λίγο πιο κάτω προς τη θάλασσα, ενώ ο Παπα Εφραίμ έμεινε για ένα χρονικό διάστημα περίπου 2 ετών με τον πατέρα Θεοφύλακτο στους Αγίους Αναργύρους και αργότερα, μετά το 1955, στο σημερινό καλύβι του Ευαγγελισμού. Ήταν πράγματι άνθρωπος που εγεύθυνε τα θεία, που έπασχε τα θεία. Γι' αυτό και μίλησε περί των θείων και αυτό που διαβάζουμε και αισθανόμεθα πολλές φορές στην καρδιά μας έτσι να έχει πυρ, να έχει ας πούμε, έτσι, έναν πόθο για το Θεό, να έχει δάκρυα κλπ. Είναι διότι αυτά τα γραφόμενα αυτού του ανθρώπου είναι χαριτωμένα. Διότι αυτός είναι λόγοι καρδίας, Χριστοφόρου καρδίας. Αλλά οι συνέπειες από τις υπερκοπώσεις και τις ταλαιπωρίες γίνονταν όλο και περισσότερο έκδηλες. Η επιμονή του να μην υποχωρεί στις προσωπικές του τυπικές διατάξεις και η επιπρόσθετη κόπη των μετακινήσεων τον κατέβαλαν τελείως. Έτσι, 2 σοβαρές ασθένειες, η μία μετά την άλλη, έφεραν το τέλος της επίγειας ζωής του. Λίγες μέρες πριν κοιμηθεί, έγραφε σε πνευματικό του παιδί: «Σου έγραψα ότι η δύσπνοια είναι από την πάθηση της καρδίας, αλλά κατά βάθος η αλήθεια είναι από τον Θεόν. Διότι επειδή νέος ηγονίστην με την προαίρεσιν, τώρα είναι ανάγκη να αγωνιστόμεν παρά προαίρεσιν, δια να έχομεν και μισθών περισσότερων. Δεν βγαίνω έξω, δεν θα πάω πουθενά. Εδώ κοιμηθήσομαι μετά των πατέρων μου». Κατά την 14η Αυγούστου του 1959 ετοιμαζόταν. Στη μνήμη της κυρίας Θεοτόκου, που ήταν η εορτή της κοιμήσεως, έφυγε για να προσεύχεται για όλο τον κόσμο από την άλλη ζωή. Και την ημέρα της κοιμήσεως της, καθήμενος στην καρέκλα, μας χαιρέτησε, μας ευχήθη και έφυγε στον ουρανό.